Ένα από τα παραδοσιακά επαγγέλματα που αντιστέκεται ακόμα στο χρόνο είναι αυτό του καρβουνιάρη, που παράγει κάρβουνα. Στο χωριό Αγιά του Δήμου Μιλοποτάμου στο Ρέθυμνο βγάζουν κάρβουνα από το 1930 μέχρι και σήμερα. Χειροποίει τα παραδοσιακά καμίνια και είναι μερόνυχτα, όπως ακριβώς έκαιγαν πριν 80 χρόνια. Αλλά και σύγχρονα καμίνια μετατρέπουν το ξύλο σε κάρβουνο σε καθημερινή βάση. Κουβαλάμε τα ξύλα εδώ πέρα, τα στιβιάζουμε, μετά πάμε και κόβουμε φούντες, τα λέμε εμείς. Τα βάλουμε πάνω στα ξύλα και το χωματίζουμε μετά. Μετά αφήνουμε στην πάνω μεριά μια τρύπα και πάει μέχρι την κάτω μεριά στο χώμα και φαίνεται το χώμα και το βάλουμε φωτιά. Αυτό το ανοίγουμε μετά τρύπες από γύρω και βγάζει τον καπνό και ψήνεται αναλόγως τα ξύλα που έχει. Μπορεί να πιάσει το καμίνι από 25 μέρες μέχρι ένα μήνα να ψήνεται. Ανοίγει σε τρύπες για να ψηστεί το καμίνι. Δηλαδή καπνίζει και ψήνεται σιγά σιγά. Δηλαδή μπορεί να βγάλει φωτιά στην πάνω μεριά και την ανοίγει πιο κάτω την τρύπα και ψήνεται. Αυτός ο τρόπος είναι ο πιο σύγχρονος από τα άλλα από ό,τι είδατε. Είναι πιο λίγα τα μεροκάματα και ίσως να μπορεί να σαφίσει κάνα μεροκάματο περισσότερο. Εδώ πέρα πάλι βάζουμε τις ρίζες στην κάτω μεριά, από πάνω βάζουμε τους κορμούς. Απλώς είναι τελείως διαφορετικό το στίβιασμα που λέμε εμείς, το ένα καμίνι με το άλλο. Και είναι και πιο γρήγορη αυτή η ιστορία. Έχει μια διαφορά βέβαια στο θέμα του κιλού, δηλαδή βγαίνει λίγο πιο ελαφρύ αυτό το κάρβουνο γιατί φουρνίζεται. Στην αγορά υπάρχουν κάρβουνα με γνωστή χώρα προέλευσης, αλλά εκείνο που δεν γνωρίζουμε είναι το τι ξύλο χρησιμοποιήθηκε. Ό,τι κάρβουνο βάλουμε από κάτω στην εστία, στο γκριλ, να ψήσουμε, αυτή τη μυρωδιά θα βγάλει και το κρέας. Αυτό εννοείται. Όταν βάλουμε πετρέλαιο και ψήσουμε μια μπριζόλα, για να σας το δώσω να τα καταλάβετε καλύτερα, όταν φας την μπριζόλα τι θα βγάλει? Νομίζω ότι θα βγάλει πετρέλαιο, θα βγάλει, έτσι. Όταν θα βάλουμε ένα πεύκο που έχει ρετσίνα, να ψήσουμε την μπριζόλα μας, πάλι θα βγάλει μια ρετσίνη μπριζόλα. Όταν ψήσουμε όμως την ελιά, η ελιά, από την ελιά βγάζουμε το λάδι. Βγάζουμε τις ελιές και τις τρώμε. Δηλαδή αυτό το ξύλο της ελιάς είναι το πιο υγιεινό. Γιατί αυτή τη ζημιά τώρα μας έχουν κάνει και τα άλλα κράτη που μας τα φέρνουν. Τι είναι? Να μας ξεκαθαρίσουν τι είναι. Εμείς ξέρουμε την ποιότητα που βγάζουμε. Το κατάλαβες? Οπότε όποιος θέλει να πάρει ένα κάρβουνο εισαγωγής και να πάρει και ένα κάρβουνο δικό μας ελιά, να κάνει δύο εστίες. Και το ένα να έχει το ξένο κάρβουνο, δεν ξέρουμε τι είναι, και να βάλουμε και το κάρβουνο της ελιάς. Και να φάμε την ίδια μπριζόλα, να δούμε τι διαφορά έχουμε στη γεύση. Το κάρβουνο είναι ένα υλικό που παρασκευάζεται δύσκολα. Σε πείσμα των καιρών όμως, οι κάτοικοι της Αγιάς δίνουν το παρόν, ασκώντας μια τέχνη που υπάρχει εδώ και αιώνες. Τα ελληνικά καμίνια έχουν τεράστιο ανταγωνισμό και είναι στο χέρι μας να επιλέγουμε ελληνικά. Όχι επειδή είναι ελληνικά, αλλά επειδή γνωρίζουμε τι ξύλο χρησιμοποιήθηκε.